Μια νέα έρευνα που είδε το φως της δημοσιότητας, λοιπόν, έρχεται να ταράξει τα νερά. Υποστηρίζει ότι η εποχή της διαδικτυακής ανωνυμίας, έτσι όπως την ξέραμε τουλάχιστον, μπορεί και να φτάνει στο τέλος της. Και ο λόγος? Μα φυσικά η τεχνητή νοημοσύνη. Ας μπούμε λοιπόν κατευθείαν στο ψητό με μια ερώτηση που μας αφορά όλους. Αυτοί οι κρυφοί λογαριασμοί, εκεί που μπορεί να εκφράζεται κανείς λίγο πιο ελεύθερα, είναι όντως ασφαλείς? Η απάντηση, όπως θα δούμε, μπορεί να μας εκπλήξει. Σκεφτείτε το λίγο. Ένα μυστικό προφίλ στο Reddit, ένας εναλλακτικό λογαριασμό στο X, το λεγόμενο Finsta στο Instagram ή ακόμα και μια ανώνυμη κριτική σε έναν παλιό εργοδότη στο Glassdoor. Αν υπάρχει κάτι τέτοιο, αυτή η αίσθηση ασφάλειας που προσφέρει, μπορεί πλέον να είναι απλώς μια ψευδαίσθηση. Το μήνυμα είναι πλέον ξεκάθαρο. Η εξέλιξη της τεχνητής νοημοσύνης φαίνεται να μετατρέπει την αποκάλυψη μιας ταυτότητας σε μια απλή, σχεδόν αυτοματοποιημένη διαδικασία. Το παιχνίδι της ανωνυμίας, όπως φαίνεται, μόλις άλλαξε πίστα. Λοιπόν, ας το δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Πώς ακριβώς φτάσαμε εδώ? Όλα ξεκινούν με ένα νέο είδος ψηφιακού detective. Έναν detective που γεννήθηκε μέσα από την έρευνα intelligence. Και δεν μιλάμε για καμία τυχαία έρευνα, έτσι. Από πίσω βρίσκεται μια ομάδα που αποτελείται από κορυφαία μυαλά. Ερευνητές από το ETH της Βυρίχης, την εταιρεία τεχνητής νοημοσύνης Anthropic και άλλους ειδικούς του χώρου. Η πηγή λοιπόν είναι κάτι παραπάνω από αξιόπιστη. Το κλειδί εδώ είναι το πώς λειτουργεί αυτό το σύστημα. Δεν είναι απλά ένας ακόμα αλγόριθμος. Στην ουσία, μιμείται τον τρόπο σκέψης και δράσης ενός ανθρώπου ερευνητή, αλλά με την απίστευτη ικανότητα να σαρώνει ολόκληρο το διαδίκτυο με ασύλληπτη ταχύτητα. Και πώς ακριβώς το καταφέρνει αυτό? Η απάντηση βρίσκεται σε κάτι που θα μπορούσαμε να το περιγράψουμε σαν το γλωσσικό DNA. Μια εντελώς μοναδική, προσωπική υπογραφή που αφήνει ο καθένας μας κάθε φορά που γράφει. Τι είναι λοιπόν αυτό το γλωσσικό DNA? Είναι στην ουσία ένα ψηφιακό αποτύπωμα. Αποτελείται από όλα εκείνα τα μοναδικά μοτίβα και τις συνήθειες που χαρακτηρίζουν τον τρόπο γραφής του καθενός, κάνοντάς τον τελικά αναγνωρίσιμο. Η διαδικασία, σκεφτείτε το, μοιάζει πολύ με την αλληλουχίση γενετικού κώδικα σε ένα εργαστήριο. Η τεχνητή νοημοσύνη πρώτα αναλύει το ύφος της γραφής, μετά απομονώνει τα μοναδικά, τα ξεχωριστά χαρακτηριστικά και στο τέλος συνθέτει ένα πλήρες προφίλ, το λεγόμενο DNA. Και τι ακριβώς συνθέτει αυτόν τον κώδικα? Σχεδόν τα πάντα. Από τις σπάνιες λέξεις που χρησιμοποιεί κανείς ή τις ιδιορυθμίες του στη στίξη, μέχρι τυχαίες βιογραφικές λεπτομέρειες που μπορεί να του ξεφύγουν. Ακόμα και το πότε και πόσο συχνά κάνει αναρτήσεις. Όλα αυτά μαζί δημιουργούν ένα αποτύπωμα που είναι πραγματικά μοναδικό. Ωραία. Έχοντας λοιπόν αυτό το γλωσσικό DNA, πώς το σύστημα προχωρά στον εντοπισμό ενός ατόμου? Εδώ είναι που ξεκινάει το κυνήγι. Το κυνήγι για το ψηφιατό φάντασμα. Η αναζήτηση λοιπόν αρχίζει. Και αυτή η διαδικασία είναι πλήρως αυτοματοποιημένη και κατηγιστική. Η τεχνητή νοημοσύνη σαρώνει εκατομμύρια δημόσιους λογαριασμούς, ψάχνοντας να βρει αυτό το συγκεκριμένο γλωσσικό DNA. Επισημαίνει τις πιθανές αντιστοιχίες και με έξυπνο φιλτράρισμα σιγά-σιγά περιορίζει τη λίστα μέχρι να καταλήξει στην πιο πιθανή ταυτότητα. Για να δοκιμάσουν το σύστημα, οι ερευνητές χρησιμοποίησαν δημόσια δεδομένα από πλατφόρμες όπως το Hacker News και το LinkedIn, αλλά και, πολύ σημαντικό, ανωνυμοποιημένους λογαριασμούς από το Reddit. Δεν πήγαν δηλαδή να στοχοποιήσουν τυχαίους χρήστες. Και εδώ είναι που φαίνεται η πραγματική του δύναμη. Σε μία από τις δοκιμές, οι ερευνητές πήραν έναν λογαριασμό Reddit, τον έσπασαν στα δύο και έκαναν και τα δύο κομμάτια ανώνυμα. Η τεχνητή νοημοσύνη όχι μόνο τα βρήκε, αλλά κατάφερε να τα επανασυνδέσει, αποδεικνύοντας ότι ανήκαν στο ίδιο ακριβώς άτομο. Απίστευτο. Όλα αυτά μας οδηγούν στο μεγάλο, αναπόφευκτο ερώτημα. Μήπως ζούμε το τέλος της δυνατότητας να κρυβόμαστε στο διαδίκτυο? Και τελικά, τι σημαίνει αυτό για την ιδιωτικότητά μας? Το κρίσιμο συμπέρασμα είναι ένα και ξεκάθαρο. Ο τρόπος που γράφει κανείς είναι πλέον ένα δακτυλικό αποτύπωμα. Τόσο απλά. Είναι μοναδικός και όπως φαίνεται είναι και ταυτοποιήσιμος. Πρακτικά, αυτό σημαίνει ότι η ικανότητα να συνδέεται αυτόματα ένα ανώνυμο κείμενο με μια πραγματική ταυτότητα έρχεται και αμφισβητεί από τα θεμέλια την ίδια την ιδέα της ψηφιακής ιδιωτικότητας έτσι όπως την ξέραμε μέχρι σήμερα.
Και έτσι, σε μια εποχή τεχνητής νοημοσύνης, όπου κάθε λέξη μπορεί να είναι και μια υπογραφή, το ερώτημα παραμένει να πλανάται. Πού μπορεί κανείς να είναι πραγματικά ανώνυμος?